δημοσιογραφικά μιλώντας, ανακαλύψαμε ποιο είναι το ελληνικό όνειρο. Ελληνικά μιλώντας, the Greek dream. Η απόδειξη των λεγόμενων μας είναι αυτή. Γιορτάζουμε σήμερα όταν η ελευθερία μας, η κατακτημένη ελευθερία μας, εκεί ο Τασούλας καταλαβαίνει ότι κάτι δεν πάει καλά, λέει να το πάμε από την αρχή, ξεχνάει ή δεν έχει καταλάβει ποτέ ότι είναι ζωντανή η τηλεοπτική μετάδοση. Από ό,τι μαθαίνω πέφτουν και κάποια κεφάλια στην ΕΡΤ, χωρίς κανένα λόγο, δικό ότι ήταν το σφάλμα και το ξαναξεκινάει. Γιορτάζουμε σήμερα όταν η κατοχυρωμένη ελευθερία μας συνεπάγεται ακόμα περισσότερο ταραγμένος και αβέβαιος. Σε έναν κόσμο ο οποίος είναι πολλαπλά ταραγμένος και αβέβαιος, το μόνο βέβαιο. Δεν θα πάω καν στο ότι μπέρδεψε το 1821 με το 1981. Έχει τα τραύματά του, το καταλαβαίνω, την ανασφάλειά του, διότι οι δεξιοί δεν μπόρεσαν ποτέ να δεχτούν ότι τότε τους πήρε την εξουσία ο Ανδρέας και με τέτοια ποσοστά, όπως το ίδιο έγινε και επί ΣΥΡΙΖΑ το 2015. Ποτέ δεν το δέχτηκαν, δεν ήταν καν εκεί να παραδώσουν την εξουσία. Πάω στη φράση «Γιορτάζουμε σήμερα όταν η κατοχυρωμένη ελευθερία μας συνεπάγεται σε καιρούς οι οποίοι ακόμα περισσότερο είναι ταραγμένοι και αβέβαιοι». Και το φτιάξα τώρα λίγο εγώ, το ακόμα χειρότερα. Και αυτή ήταν η διορθωμένη φράση του. Δηλαδή, αυτόν που το λέει αυτό δεν τον κάνεις πρόεδρο της Δημοκρατίας, ούτε απολυτήριο δημοτικού δεν του δίνεις. Μετεξεταστέο. Από τις τρεις πρώτες λέξεις. Γιορτάζουμε σήμερα όταν. Δεν βγαίνει νόημα. Και έχει αναχθεί στο ανώτατο πολιτιακό αξίωμα. Είναι πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας. Από αποπέδι του Αβέροφ, σε νεροκουβαλητής στη Βουλή, καμία δουλειά δεν είναι ντροπή, νερό πήγαινε ο άνθρωπος, πληρώνονταν γι' αυτό. Μετά έγινε δήμαρχος Κηφισιάς, πάντα μιλάω για τον Τασούλα. Εκεί κατηγορήθηκε για διάφορα πραγματάκια. Μετά έγινε επί 25 χρόνια βουλευτής, δηλαδή επί 25 χρόνια της Νέας Δημοκρατίας φυσικά, πληρώνονταν από σένα και από μένα, από το ελληνικό κράτος, για να γίνει τώρα πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας. Αν δεν είναι αυτό το ελληνικό όνειρο, ποιο είναι? Σε έναν κόσμο όπου ακόμα και ντενεκέ να πάρεις, δεν μπορείς να τον κάνεις κρίσταλο, όσο καλός αλχημιστής και να είσαι, το πολύ πολύ να τον κάνεις αλουμινένιο βάζο. Γλάστρα για βασιλικά, μέχρι εκεί. Σε μια πατρίδα βέβαια, όπου έχουμε ελληνικές εφημερίδες με αγγλικά ονόματα στα λατινικά γραμμένα, δεν έχω δει καμία αγγλική εφημερίδα να έχει ελληνικό όνομα τα νέα του Νότιν Χιλ, με προγράμματα στην τηλεόραση που πάνω από το 50% είναι αγγλικές λέξεις, στα αγγλικά γραμμένα. Δεν έχω δει γαλλικό πρόγραμμα να ονομάζεται χαρούμενο πρωινό. Έχω δει όμως ελληνικό πρόγραμμα να λέγεται Happy Day. Δεν έχω δει Deutsche Welle νέα στη Γερμανία. Έχω δει όμως Earth News στα αγγλικά, στην ελληνική τηλεόραση. Έχω ακούσει το Θοδωρή Καράογλου πριν από λίγες 2 εβδομάδες που τελείωσε, ολοκληρώθηκε το Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Θεσσαλονίκης, να θέλει να δώσει το βραβείο της Βουλής των Ελλήνων σε ένα ντοκιμαντέρ, να ευχαριστεί αρχικά, είναι βουλευτής Β' Θεσσαλονίκης, προαλήθεται για περιφερειάρχης με τη Νέα Δημοκρατία πάντα. Αφού λοιπόν θέλει να δώσει το βραβείο της Βουλής των Ελλήνων, ευχαριστεί τον πρόεδρο της Βουλής των Ελλήνων πρώτα. Μετά τη Βουλή των Ελλήνων δεν έπαιρνε αυτό το βραβείο, αλλά τους ευχαρίστησε, και αφού μίλησε για 5 λεπτά και διάβασε εκεί το πόσο σημαντικό είναι το ντοκιμαντέρ και η αξία του και η σπουδαιότητά του, είπε το βραβείο πάει στο φιλμ «Η Πιέτα». Δεν κατάλαβε ποτέ το λάθος του, δεν άκουσε ποτέ από κάτω που φωνάζανε ο κόσμος. Φυσικά ο τίτλος του φιλμ ήταν το «La Pietà», ένα εξαιρετικό ισλανδικό ντοκιμαντέρ που δείχνει τους πάγους και τη ζωή εκεί, και στο τέλος έχουν καλύψει τους πάγους με λευκά σεντόνια για να επιβραδύνουν την τήξη τους, και προσομοιάζει η εικόνα με το γλυπτό «La Pietà» του Μικελάντζελο. Και αντί γι' αυτό είχαμε την πιέτα και το στρίφωμα του Καράογλου. Και πριν από λίγα χρόνια στο ίδιο φεστιβάλ μεταφράστηκε το κεφάλαιο του Μάρξ ως «The Chapter», από επαγγελματία μεταφραστή. Και πριν από λίγες μέρες πήρα το ΔΔΕ τηλέφωνο για να δω γιατί γίνονται συνεχόμενες διακοπές ρεύματος, και μου απάντησε μια κοπέλα και μου λέει «Είστε κοντά στην οδό Κάπα Βαρναλή?»
Και λέω, εννοείται τον ποιητή Κώστα Βάρναλη. Και ποιος είδε το ΔΔΕ και δεν τον φοβήθηκε. Εξεμάνει και φώναζε και δεν θα μου κάνει σε μένα μαθήματα και δεν είσαι σε αυτή την υπηρεσία και δεν πρόλαβα να της κάνω και μάθημα και μου λέει είστε η κυρία Ραλή και λέω Ραλή και τριζαλή και στο κατσαρό μου το μαλλί κάθεται ψήρα και λαλή στίχους του Κάπα Βαρναλή. Δεν γέλασε. Όσο και να γελάσεις και να μην γελάσεις και να τρολάρεις, καταλήγουμε σε ένα συμπέρασμα. Η αχρηστία να προάγει την αριστεία, πώς αλλιώς θα γινόταν ποτέ αυτός ο Τασούλας πρόεδρος της ελληνικής δημοκρατίας. Και κάτι ακόμα, το τρολάρισμα να προάγει πολιτικό πρόταγμα. Αυτό έγινε με την αξιωματική αντιπολίτευση, η οποία πήρε το μπέρδεμα του Τασούλα με το 1981 και το έκανε τηλεοπτικό μήνυμα για να διαφημίσει το συνέδριο του Πασόκ. Είμαστε Μάρτιος 2026, ξαναλέω, για τον ιστορικό του μέλλοντος, που θα του δίναν κάποια σημασία, αλλά τώρα με αυτό έγινε θέμα πρώτο από τα πρώτα στα ελληνικά κανάλια. Διαφημιστικά μιλώντας, μπράβο τους. Πράγματι ήταν πολύ έξυπνο αυτό που κάνανε. Πολιτικά μιλώντας όμως τι? Το πολιτικό πρόγραμμα εκπορεύεται από πού? Από το τρολάρισμα. Πώς θα καταλάβουμε τι σημαίνει πολιτικά μιλώντας αν δεν μπορούμε να ακούσουμε έναν ορθό πολιτικό λόγο, έστω λεκτικά υπομένω ορθά? Αφήνουμε το περιεχόμενο. Πώς θα καταλάβουμε τι σημαίνει πολιτική ανάλυση? Πώς θα γίνουμε πολιτικά όντα, πολίτες? Και μια και μιλάμε για το 1821, το πώς ο λόγος ο ίδιος προάγει τη δημοκρατία φαίνεται από το κεντρικό σύνθημα. Τα τυπάκια τότε είπανε ελευθερία ή θάνατος. Όχι ελευθερία ή πάμε σπίτια μας. Δηλαδή έβαλαν πάνω από την ανθρώπινη ζωή μία αξία, την ελευθερία. Εμείς σήμερα σε ποιους επιτρέπουμε ή ποιους επιλέγουμε να προάγουν τη δημοκρατία μας?